Κατά γάλανα νερά της Μεσογείου, εδώ και χρόνια, ταξιδεύει ένα νησί. Είναι το κινούμενο νησί του πειρατή Σος, του χταποδιού που το λένε Πλοκάμιο, του γλάρου Αιγαία και του αστέρι του Αστερία, που θα γνωρίσετε σε λίγο. Ο πειρατής Σος είναι ένας διάσημος πειρατής που κατάγεται από την αρχαία Τύρο, το σημερινό Λίβανο. Ζει από την εποχή του Ομήρου και έχει αλλάξει πολλά ονόματα, όπως Μπαρμπαρόσα, Τεμερικούτ, Λόλιος. Σήμερα τον λένε Σος. Πώς γίνονται όλα αυτά? Είναι μια μεγάλη και παλιά ιστορία που θα σας την πω όσο πιο σύντομα μπορώ. Μια φορά, πριν από πολλά χρόνια, ο πειρατής βρέθηκε κατά λάθος στο νησί της μάγισσας Κύρκης. Εκείνη, μόλις κατάλαβε ότι κάποιος τόλμησε να πατήσει πάνω στο νησί της χωρίς την άδειά της, θύμωσε πολύ και πριν καλά ο πειρατής προλάβει να κατέβει από το καράβι του, τον μάγεψε, καταδικάζοντάς τον να ζει σε ένα κινούμενο νησί και να ταξιδεύει για χιλιάδες χρόνια στη Μεσόγειο, χωρίς πουθενά να μπορεί να μείνει για πολύ καιρό, αλλά και χωρίς να μπορεί να τον δει κανείς εκτός από τα παιδιά και τα ζώα. Από τότε ο καπετάν Σος ταξιδεύει συνέχεια με το κινούμενο νησί του. Έχει πάει παντού, σε κάθε νησί και νησάκι, σε κάθε λιμάνι και λιμανάκι, σε κάθε σπηλιά, σε κάθε παραλία και ξέρει την κάθε πετρούλα της Μεσογείου. Έμαθε τα μέρη με τα καλύτερα σταφύλια και κρασιά. Δοκίμασε το καλύτερο λάδι και τα πιο νόστιμα σίκα. Έκλειψε από τα σπίτια τα ωραιότερα γλυκά και φαγητά. Ίσως και εσείς έχετε ακούσει ιστορίες στην περιοχή σας για πράγματα που εξαφανίζονται περίεργα. Ναι λοιπόν, ο πειρατής Σος τα παίρνει και κανείς δεν μπορεί να τον δει. Τελικά, όλα αυτά τα χιλιάδες χρόνια δεν πέρασε καθόλου άσχημα. Ίσα-ίσα το διασκέδαζε πολύ. Μάλιστα, έχει κρατήσει και μερικές εκατοντάδες τόμους ημερολόγιο από τα ταξίδια του. Το μόνο του παράπονο ήταν ότι δεν είχε άλλους ανθρώπους φίλους. Ευτυχώς όμως, έγιναν φίλοι του όλα τα ζώα της θάλασσας, της ξηράς και του αέρα. Γνώρισε πολλά ψάρια, πολλά μα πάρα πολλά δελφίνια, φώκες, χελώνες, φάλαινες, γλάρους, αετούς και ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Όπου και να πήγαινε, είχε αμέτρητους φίλους ζώα που ζούσαν στη Μεσόγειο, όμορφα, ήρεμα και απλά. Τα τελευταία όμως χρόνια, ο πειρατής Σος δεν περνάει καθόλου καλά. Είναι πολύ στενοχωρημένος και δεν έχει πια καμία διάθεση για διασκέδαση και περιπέτεια. Όλα στη Μεσόγειο έχουν αλλάξει. Οι παραλίες έχουν γεμίσει σκουπίδια, η θάλασσα απόβλητα, λίματα και πετρέλαιο και το χειρότερο για αυτόν είναι ότι είδε πολλούς από τους φίλους του να πεθαίνουν άδικα. Είδε δελφίνια να πεθαίνουν πιασμένα στα δίχτυα ψαράδων, χελώνες να κλαίνε γιατί δεν έβρισκαν αμμουδιές να γεννήσουν τα αυγά τους και γλάρους να μην μπορούν να πετάξουν γιατί είχαν παγιδευτεί σε πετρελαιοκυλίδες. Αυτό όμως που τον στενοχώρησε ακόμα πιο πολύ ήταν η εικόνα ενός βυθού γεμάτου σκουπίδια που αντίκρισε όταν βούτυξε να βρει ένα θησαυρό από ένα παλιό ναυάγιο. Από τότε δεν ξαναβούτυξε στα νερά της Μεσογείου, δεν ξανάφαγε κλεμμένα σίκα ούτε το αγαπημένο του φαγητό, τηγανιτές πατάτες με σάλτσα φυκιών. Είναι αληθινά πολύ στενοχωρημένος. Διαβάζει εφημερίδες, βλέπει τηλεόραση, μπαίνει στο ίντερνετ και βρίσκει πληροφορίες που τον κάνουν έξαλλο. Έτσι γυρίζει όλη τη Μεσόγειο με το κινούμενο νησί και τους φίλους του, κάνοντας διαμαρτυρίες, καθαρίζοντας ακτές, γράφοντας συνθήματα και οργανώνοντας εκστρατείες ενημέρωσης. Για να κάνει πιο αποτελεσματικό τον αγώνα του, βρίσκει παιδιά και τους ζητάει να τον βοηθήσουν. Εσείς τι λέτε, θα βοηθήσετε?